Πάλι πώς έγινε το μπλοκ αυτό πάνω στον Καζίνσκι. 11-12 Ηρακλής Τρεντίνο. Ο Άχρεμ περνάει η μπάλα. Ο Γκρίμπιτς θα καρφώσει αυτή τη φορά και θα πάρει τον πόντο ο Μπιζότο για την Ιταλική ομάδα. 13-11 η διαφορά και πάλι στους δύο. Βλέπετε τη φάση. Τον Μπιζότο προσπάθησε ο Κονσεϊσάο, δεν μπόρεσε να βγάλει καλά την άμυνα. Είναι out το σερβίς από τον Καζίνσκι. 13-12. Και σειρά του Κράβαρικ τώρα. Σειρά λοιπόν του Κράβαρικ που πήρε νωρίτερα δύο συνεχόμενους άσους από σερβίς. Για να δούμε τον Αντρέι Κράβαρικ. Πολύ καλό σερβίς. Γκρίμπιτς. Μπιζότο θα καρφώσει, περνάει η μπάλα. Αντένα όμως. Αντένα. Είναι Ο πόντος για τον Ηρακλή ακριβώς που ισοβαρίζει. 13 όλα. 13 όλα για τον Ηρακλή απέναντι στην Τρεντίνο. Βλέπουμε και πάλι μπάλα χτυπά στην Αντένα. Time out θα πάρει ο προπονητής της Ιταλικής ομάδας. Ο Ράτοστιν Στόιτσεφ, ο Βούλγαρος, καθώς βλέπει την ομάδα του να ισοβαρίζεται τον Ηρακλή. 13 όλα εδώ στην Πράγα, στον μεγάλο τελικό του Final Four του Champions League Volley των ανδρών. Ο Ηρακλής, ο οποίος για φορά φτάνει σε τελικό, θυμίζουμε τις δύο προηγούμενες Θεσσαλονίκη, Ρώμη, και αυτή τη φορά ελπίζουμε να τα καταφέρει. Βεβαίως ο Ηρακλής έκανε το πρώτο σετ με 25-12, σε ένα σετ το οποίο οι παίκτες του Ηρακλή πρέπει να το ξεχάσουν γρήγορα, να διορθώσουν τα λάθη και να φτάσουν καταρχήν στην ισοφάριση στο σετ αυτό το οποίο παίζεται τώρα. 13 όλα. Οι παίκτες των δύο ομάδων έχουν επιστρέψει στον αγωνιστικό χώρο. Εδώ βλέπουμε και τις παραδοσιακές στολές, με τον Κράβαρικ να συνεχίσει το σερβίς. Πάλι καλό σερβίς. Καλό σερβίς βεβαίως. Ο Γκρίμπιτς θα καρφώσει, βγαίνει άμυνα από τον Νίλσον. Ο Τίσερ, ο Νίλσον είναι αυτός που θα καρφώσει, αλλά η Ιταλική ομάδα με τον μπλοκ θα τον σταματήσει. 14-13 ήταν ευκαιρία τώρα να προηγηθεί ο Ηρακλής. Δεν τα κατάφερε ο Νίλσον. 14-13 πάμε στην Ευγενία Γήτα. Ο Ηρακλής χρειάζεται τον Νίλσον. Όπως και χθες ο Σουηδός στα δύο πρώτα σετ είναι σαν να μην υπάρχει μέσα στο γήπεδο. Πρέπει να ανεβάσει ρυθμούς για να μπορέσει να βοηθήσει και τον Ηρακλή την προσπάθεια που κάνει να ισορροπήσει το σημερινό τελικό. Εδώ ο Τίσερο Πασαδόρος κάρφωσε μόνος του και πήρε τον πόντο. 14 όλα. Ισοφαρίζει, βλέπουμε και πάλι πώς το συνηθίσει αυτό ο Γερμανός Πασαδόρος της ομάδας του Ηρακλή. Είναι αριστερόχειρας και το βολεύει πάρα πολύ και έχει αυτή τη δυνατότητα να καρφώσει και να ευνηδιάσει τον αντίπαλο. Τίσερ στο σερβίς. Και πολύ καλό σερβίς. Πολύ καλό σερβίς, πολύ καλό σερβίς. Άσος. 15-14 προηγείται ο Ηρακλής. Βλέπουμε και πάλι πώς ο Σιμών Τίσερ με το πολύ καλό σερβίς πρέπει να πιέσει, Θόδωρε, ο Ηρακλής πάρα πολύ στο σέρβις. Πρέπει να πιέσει. Δεν υπάρχει άλλη λύση. Και αυτό κάνει στο δεύτερο σετ. Δεν είναι λίγοι 4 πόντοι, 4 άσοι σε ένα σετ το οποίο είναι ακόμη στη μέση. Να τώρα που και ο πέμπτος, όχι. Με το πόδι καταφέρνει. Όχι τέτοια λάθη. Θα πάρει όμως τον πόντο τελικά ο Ηρακλής. Θα πάρει τον πόντο με τον Νίλσον, που θα καρφώσει. 16-14 προηγείται ο Ηρακλής της Τρεντίνο. Τεχνικό time out. Πάμε στις διαφημίσεις. Στην Πράγα και πάλι, κυρίες και κύριοι. Ηρακλής Τρεντίνο 16-14 στο δεύτερο σετ. Βλέπουμε τον Τίσερ που συνεχίζει και πάλι πολύ καλό σερβίς. Θα βγει όμως η άμυνα. Είδατε με ποιο τρόπο από την Ιταλική ομάδα. Έρχεται να καρφώσει και να πάρει ο Άχρεμ τον πόντο. 17-14 η διαφορά στους 3. Ο Ηρακλής ανακάμπτει και με πολύ δυνατό σερβίς έχει πλέον τη δυνατότητα, μπαίνει δυνατά στο δεύτερο σετ για να το κατακτήσει. Ευγενία. Βλέπουμε ότι... Ο Τσεφ, βλέποντας ότι ο Ηρακλής έχει πολύ καλό σερβίς, έβγαλε έξω τον Καζίνσκι, έβαλε τον Ντελαλούγκα, όπως έκανε και χθες στο παιχνίδι στον ημιτελικό με την Ματσεράτα, αλλά και τον Ντελαλούγκα στην προηγούμενη φάση αντιμετώπισε πρόβλημα στην υποδοχή.
Νέα άστοχη ενέργεια 18-14 για τον Ηρακλή. 18-14 προηγείται ο Ηρακλής. Αρχίζει και παίρνει μπροστά η μηχανή λοιπόν του Ηρακλή με το δυνατό σερβίς και το καλό μπλοκ. Αυτά είναι τα δύο σημεία τα οποία χτες βοήθησαν τα μέγιστα, μαζί φυσικά και με την υποδοχή. Time out θα πάρει ο προπονητής της Τρεντίνο. 18-14 κύριε Χαριτονίδη. Ναι, βλέπουμε τα ποσοστά της υποδοχής της Ιταλικής ομάδος να είναι πάρα πολύ χαμηλά σε σχέση με τα δικά μας που έχουν ανέβει. Είναι περίπου στα μισά, 33 με 64. Η 33% η Ιταλική ομάδα, ακριβώς. Έχουμε ανεβάσει τουλάχιστον κάποιοι παίκτες τα ποσοστά στην επίθεση. Νομίζω ότι αρχίσαμε να λειτουργούμε το μπλοκ λίγο. Ακόμη και η επίθεση, 43% η Ιταλή και 36%. Ναι, τους έχουμε πλησιάσει και σε αυτό το σετ είμαστε καλύτερα. Θέλω να πω ότι ο Ηρακλής μπήκε δυνατά σε αυτό το σετ. Πρέπει να συνεχίσει έτσι. Επιμένω ότι είναι πολύ δύσκολη ομάδα, αλλά είναι μια ομάδα με αδυναμίες. Άμα τις πιέσεις θα βγούνε. Και ήδη ο Ηρακλής έχει πιέσει και βλέπουμε ότι η ποιοτική υποδοχή που είχε στο πρώτο σετ έχει εξαλειφθεί από την Τρεντίνο. Ακριβώς, ο Τίσερ συνεχίζει το σερβίς 18-14. Ο Κράβαρικ και ο Τίσερ είναι αυτοί που έδωσαν μεγάλη όθηση με τα δυνατά σέρβις σε αυτό το σετ, το δεύτερο σετ. 18-15. Ο Τίσερ αυτή τη φορά δεν θα τα καταφέρει. Θα στείλει την μπάλα στο σερβίς, αλλά τη δουλειά του την έκανε και πολύ καλά μάλιστα. Σίγουρα, όταν παίρνεις 2 πόντους, 3 πόσους πήρε. 3 πόντους πήρε ο Τίσερ. Τον βλέπουμε εδώ στα πλάνα. Και εδώ είναι ο Βιζότο. Περνάει η μπάλα. Ο Τίσερ. Ο Σταντίνοφ block out. Πολύ καλή ενέργεια και πολύ καλή υποδοχή. Βλέπετε ότι ο Ηρακλής έχει ανεβάσει το επίπεδο της ποιοτικής του υποδοχής. Κωνσταντίνο βλέπουμε και πάλι με πιο έξυπνο τρόπο έστειλε την μπάλα πάνω στα χέρια των παικτών της Ιταλικής ομάδας για το block out. Σε πρώτο χρόνο block που θα κάνουν οι παίκτες του Ηρακλή πάνω στον Γκαρσία Ριμπέιρο, τον κεντρικό Βραζιλιάνο. 20-15. Ήταν και οι τρεις παίκτες. Ο Ηρακλής παίρνει διαφορά 5 πόντων στο δεύτερο σετ. Και στις κερκίδες οι Φίλαβλοι έχουν πάρει φωτιά. Αυτή τη φορά θα καρφώσει ο Βιζότο, θα δώσει τον πόντο στην Τρεντίνο. 20-16. Ο Ηρακλής πλέον τώρα θα πρέπει να συντηρήσει αυτή τη διαφορά. Βλέπουμε εδώ τον Βιζότο που κάρφωσε, ο Κονσεϊσάο δεν μπόρεσε. Είναι λογικό, πέρασε μπροστά. Στη θέση του Ντελαλούκα κλείνει η αλλαγή. Out το σερβίς. Ο Πολωνός ο Βινιάσκι έστειλε την μπάλα out. 21-16, διαφορά στους 5. Είπαμε ότι ο Ηρακλής πρέπει να στηρίσει τη διαφορά. Είναι πολύ κοντά στην κατάκτηση του δεύτερου σετ να ισοφαρίσει σε 1-1. Μπλοκ καλό από τους παίκτες του Ηρακλή. Ο Νίλσον θα καρφώσει, βγαίνει άμυνα από τον Βιζότο. Που θα καρφώσει, βγαίνει άμυνα από τον Κωνσταντίνοφ. Ο Τίσερ θα περάσει την μπάλα. Ο Άχρεμ, αλλά το μπλοκ των παικτών της Ιταλικής ομάδας να δώσει πόντο στην Τρεντίνο. 21-17. Βλέπετε και πάλι πώς προσπάθησε ο Άχρεμ να περάσει την μπάλα. Δεν τα κατάφερε. Ευγενία. Πρέπει να μπει στην επίθεση ο Κράβαρικ. Μάλιστα. Ηρεμία θέλει ο Φλάβιο Γκουλινέλη. Κάνει ακόμα ένα λάθος από το σερβίς. Η Τρεντίνο το εκμεταλλεύει το Ηρακλής, 22ος πόντος, ακόμη 3 για να γίνει το 1-1. Ακριβώς, και αυτή τη βοήθεια, καλοδεχούμενη αυτή η βοήθεια, με τα άστογα σερβίς των παικτών της Τρεντίνο. 22-17, ο Ηρακλής συντηρεί τη διαφορά των 5 πόντων και απέχει μόλις 3 από τους 25 για να κλείσει το σετ και να πάρει την... να ισοφαρίσει σε 1-1. Block out αυτή τη φορά από τον Καζίνσκι. 22-18. Εδώ βλέπετε στα πλάνα και τους οπαδούς της Τρεντίνο. Κονσεϊσάο, Τίσερ. Θα καρφώσει ο Νίλσον. Θα δώσει τον πόντο στον Ηρακλή. 23-18. Το σετ αυτό νομίζω δεν χάνεται, κύριε Χαριτονίδη.
Είναι πολύ καλά. Δεν είναι το θέμα αν θα χαθεί ή αν χάνεται. Είναι ότι ο Ηρακλής παίζει καλά. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Νομίζω ότι μετά το πρώτο σετ που ευνηδιάστηκε δείχνει ένα καλό εαυτό. Άσος από την Άχρεμ. 24-18. Είναι ο πέμπτος νομίζω άσος για τον Ηρακλή σε αυτό το δεύτερο σετ. 24-18 σετ μπολ για τον Ηρακλή. Η διαφορά στους 6. Ο κόσμος του Ηρακλή στις κερκίδες πανηγυρίζει και ο Άχρεμ συνεχίζει στο σερβίς. Αυτή τη φορά η μπάλα είναι out. Για πολύ λίγο, αλλά είναι out. Δεν πειράζει. Μάλιστα, 24-19 Ηρακλής Τρεντίνο. Ο Κουλιέρης μπήκε στον αγωνιστικό χώρο στη θέση του Άχρεμ για καλύτερη υποδοχή. Ο Τίσερ όμως είναι αυτός που θα κάνει την υποδοχή. Κονσεϊσάο, Κωνσταντίνοφ να περάσει η μπάλα. Ο Μπιζότο να καρφώσει. Νίλσον βγάζει την άμυνα. Θα καρφώσει δυνατά. Θα βγάλουν άμυνα. Και block out από την προσπάθεια του Βινιάρσκι. 24-20. Η Τρεντίνο μειώνει στους 4-24-20, αλλά ο Ηρακλής έχει ακόμα 4 set ball. Βλέπουμε και πάλι πώς έγινε αυτό το block out από πλευράς παικτών του Ηρακλή. Time out θα πάρει αμέσως ο Φλάβιο Κουλινέλη, θέλοντας έτσι να σταματήσει το σερί της ιταλικής ομάδας. Ο Ηρακλής πάντως, ο οποίος έχει πολύ καλά ποσοστά, τα έχει βελτιώσει. Στην επίδεση 36% έναντι 43% της ιταλικής ομάδας. Στην υποδοχή έχει περάσει κατά κράτος πλέον 67% έναντι 35% της Τρεντίνο. 8 μπλοκ από την ιταλική ομάδα, μόλις 2 από την ομάδα του Ηρακλή. Νομίζω ότι καθοριστικό είναι η διαφορά στην υποδοχή που έχουν και βέβαια σε αυτό το σετ είχαν και πόντους από σέρβις, έτσι. Βεβαίως, 5 άσοι μέχρι τώρα για τον Ηρακλή, μόλις ένας για την ιταλική ομάδα. Καρφώνει out ο Νίλσον. Εδώ θέλει προσοχή λίγο, δεν πρέπει να αφήσουμε. 24-21. Πρέπει να βγει η μπάλα, εκτός αν μας κάνει δώρο ο Καζίνσκι. Για να δούμε το σέρβις. Δεν θα χτυπήσει δυνατά, χτυπάει δυνατά, άστοχα. Η μπάλα είναι στον Ηρακλή και το σετ μαζί. Μας το έκανε. 25-21. Ο Ηρακλής κατακτά το δεύτερο σετ και ισοφαρίζει σε 1-1. Πάμε στη διαφημίσεις. Επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι στην Πράγα, στο γήπεδο Οξυγόνο 2 που διεξάγεται ο τελικός του Champions League του βόλεϊ των ανδρών ανάμεσα στον Ηρακλή και την Τρεντίνο, την ιταλική ομάδα. Ο Ηρακλής που δεν ξεκίνησε καλά, έχασε το πρώτο σετ με 25-12, αλλά κατάφερε στη συνέχεια να περάσει την αντεπίθεση, να ανεβάσει όπως έκανε και χθες τον ημιτελικό τον αριθμό του και να κερδίσει το δεύτερο σετ με 25-21. Πολύ σημαντικό αυτό το δεύτερο σετ, γιατί ο Ηρακλής δείχνει πλέον ότι μπορεί να παίξει τα ίσα την Τρεντίνο. Το πρώτο σετ μόλις 12 πόντι ήταν σίγουρα ένα πολύ μεγάλο αρνητικό στοιχείο για τον Ηρακλή, το οποίο διορθώνει όμως με την κατάκτηση του δεύτερου σετ. Εδώ ο Κουλινέλη και πάμε στον αγωνιστικό χώρο. Ευγενία. Στον ίδιο ρυθμό ο Ηρακλής θα συνεχίσει να πιέζει από το σερβίς, να κρατήσει την υποδοχή και καλύτερη ανάπτυξη από τον Τίσερ. Θέλει περισσότερο τους κεντρικούς να χρησιμοποιήσει ο Κουλινέλη. Ένα νέο στοιχείο που θέλει να προσθέσει σήμερα στο παιχνίδι του. Και ένα δεύτερο είναι να μπορέσει στις κόντρα επιθέσεις να τις αξιοποιήσει, πηγαίνοντας με περισσότερη αποφασιστικότητα, κυρίως στον Νίλσον. Μάλιστα. Στο σερβίς ο Ηρακλής σε αυτό το τρίτο σετ. 1-1. Βλέπουμε μια πανοραμική άποψη του γηπέδου. Στο σερβίς λοιπόν ο Άχρεμ για τον Ηρακλή, εδώ απλά με Κωνσταντίνοφ. Ο Άχρεμ δυνατά θα καρφώσει, θα βγει άμυνα από τους παίκτες του Ηρακλή. Ο Τίσερ για τον Νίλσον που δέχεται το μπλοκ. Πρώτος πόντος για την ιταλική ομάδα. Το ιταλικό μπλοκ δουλεύει καλά. 9 μπλοκ για την Τρεντίνο.
Μόλις 2 για τον Ηρακλή.